Τέλος στα 130 χιλιόμετρα στην Εθνική Οδό. Ποιο θα είναι το νέο όριο ταχύτητας? Ορισμένες ευρωπαϊκές χώρες κρίνουν ως αναχρονιστικό το όριο ταχύτητας των 130 χιλιόμετρων και το αναθεωρούν προς τα πάνω. Η Τσεχία, η Ισπανία και ενδεχομένως η Ιταλία στρέφονται υπέρ μιας αύξησης κατά 20 χιλιόμετρων ανά ώρα. Ξεκινώντας από την Τσεχία, η αλλαγή θα εφαρμοστεί εντός των προσεχών εβδομάδων στον αυτοκινητόδρομο D3, αν και πρόσφατη έρευνα της NMS Market Research αποκαλύπτει ότι περίπου το 60% των οδηγών προτιμούν το υφιστάμενο καθεστώς. Στον χορό της αύξησης του ορίου ταχύτητας εισήλθε πρόσφατα και η Ισπανία, που εγκαινιάζει ένα καινοτόμο σύστημα διαχείρισης ταχύτητας στον αυτοκινητόδρομο AP7 στο τμήμα μεταξύ Massanet de la Selva και El Ventrell. Το συγκεκριμένο τμήμα, όπου προηγουμένως ίσχυε το εθνικό όριο των 120 χιλιόμετρων, επιτρέπει πλέον μεταβλητά όρια ταχύτητας που μπορούν να φτάσουν έως και τα 150 χιλιόμετρα υπό ιδανικές συνθήκες. Αξιοποιώντας την τεχνητή νοημοσύνη, το σύστημα μπορεί να αξιολογεί την πυκνότητα της κυκλοφορίας, τις καιρικές συνθήκες και την ώρα της ημέρας, ώστε να καθορίζει σε πραγματικό χρόνο το καταλληλότερο όριο ταχύτητας. Το όριο θα αυξάνεται στα 150 χιλιόμετρα μόνο όταν οι συνθήκες είναι ευνοϊκές, ενώ αν επικρατούν ακραία καιρικά φαινόμενα, το όριο μπορεί να μειωθεί ακόμα και στα 60 χιλιόμετρα. Τέλος, η αύξηση των 150 χιλιόμετρων εξετάζεται εδώ και αρκετά χρόνια και για την Ιταλία.